ένα παιχνίδι μεταξύ της Μίκρας και του Κανάρη με πολλές απουσίες, με τον Σφακιανάκη βοηθό και τον Λιβανίδη βοηθό του Καζά, και ο Μανώλης Παπαδόπουλος στην εξέδρα τιμωρημένος. Δεν έχει λήξει η ημίχρονο, είναι ένα time out για να δροσιστούν οι ομάδες. Στα αγωνιστικά, ενώ στο 8 είχαμε εκτέλεση φάουλ του Μελέκου στο δοκάρι, στο 36 ο Σεζένιας παίρνει πέναλτι από τον Γαλάτουλα. Ο Βασιλάκης αποθέτει την μπάλα εκεί που πρέπει, να αγγίζει τη Βούλα. Παίρνει φόρα, εκτελεί, αλλά ο Συριώδης αποκρούει. Στη συνέχεια, από το Δόξα τω Θεώ στο Βοήθα Παναγιά μου, πλάγιο του Ζαμπετάκη, σουτ του Λέση στο γάμα 0-1 στο 38. Η κούρσα του Σεζένια, το τακουνάκι, η σέντρα του Ζαμπετάκη, η προβολή του Βασιλάκη είναι φάουλ. Σε σούτ του Μελέκου ζητάνε χέρι οι γηπεδούχοι. Η μπάλα στο Μελέκο, αυτός στον Παπαδόπουλο. Καλή σέντρα, για λίγο δεν θα προλάβει ο Φαφαλιός. Γρήγορη αντεπίδεση, ο Καϊμάκης στην περιοχή, στο έδαφος, παίζεται λέει ο Καζάς. Ο Σεζένιας δεν κάνει καλό κοντρόλ, μαζεύει ο Συριώδης και βλέπουμε πάλι τον Μανώλη Παπαδόπουλο και τον Γιώργο Κακούσιο δίπλα του. Ο Ζαμπετάκης πασάρει ωραία στο σκούφαλο, αυτός κόβει για το Σεζένια που σουτάρει out. Η μπάλα φτάνει στο Γαλάτουλα, ωραίο σουτ στο δοκάρι η μπάλα, ο Φαφαλιός από κοντά αστοχή, απίστευτο. Ο Ζαμπετάκης πασάρει στον Ζεράι, κόβει στον Βασιλάκη, αφήνει αυτός, πασάρει ο Σεζένιας, 0-2, ωραίο γκολ από την αρχή ως το τέλος, ξαναδείτε το. Κεφαλιά του Θεοδωρίδη στο Ζαμπετάκη, το σούτ άστοχο. Ο Σεζένια στην μπάλα, κολλάει η άμυνα και ο γκολκίπερ τρέχει ο Ζαμπετάκης, πασάρει στον Βασιλάκη, εύκολη δουλειά, 0-3 στο 78. Ο Ζεράι στην περιοχή, κόβει την μπάλα, ο Ζαμπετάκης σουτάρει, κόντρα, ο Ζεράι δεν θα προλάβει γιατί διώχνει ο Γιωργούλης. Ο σκούφαλος στο Ζαμπετάκη και αν στο 86 την καζώνει, σεντράρει, ο Σεζένιας ριπλάρει δύο φορές, ο Παπαδόπουλος διώχνει σε κόρνερ. Τελευταίες φάσεις, φύγμα της λήξης, 0-3 το σκορ, πάμε να δούμε δηλώσεις από δύο τεράστιες προσωπικότητες, τους δύο προπονητές των ομάδων. Αμοιβαίος σεβασμός Παπαδόπουλος και Παπαθεοδόρου. Κοίταξε, σε πρώτη ανάγνωση 1-3-0, 1-3-0. Που σημαίνει ότι ο άλλος ο αντίπαλος έχει ολοκληρωτική επικράτηση. Εγώ το χωρίζω σε δύο κομμάτια. Στο κομμάτι που ήταν 1-0 και από το 3-0 και μετά. Δεν νομίζω ότι βάσει απόδοσης αξίζαμε να φτάσουμε εκεί πέρα. Είχαμε επισημάνει τι ομάδα είναι ο Κανάρης, είχαμε επισημάνει τα πρώτα λάθη τα προσωπικά που πρέπει να αποφύγουμε. Δυστυχώς το δεύτερο και το τρίτο γκολ ήταν τραγικά προσωπικά λάθη. Με έναν αντίπαλο που θεωρώ ότι ναι, είναι πολύ καλύτερος από εμάς, αλλά και το ρυθμό του ελέγχαμε και τα προσωπικά μας τα βγήκανε. Σε όλα αυτά να πούμε και τα δύο δοκάρια που εντάξει, αν έμπαινε ένα γκολ θα ήταν το 1-0 και αν έμπαινε το άλλο θα ήταν το 1-1. Έτερον εκάτερον. Είμαι ευχαριστημένος. Μας γονατίσανε τα πάρα πολλά προβλήματα. Πάρα πολλές ελλείψεις έφανε και πάρα πολλές. Σε άλλες θέσεις από αυτές που έχουν ναι, τώρα, άμα πούμε ότι ο Μασκούρης όμως αμυντικός, καταλαβαίνει τι γίνεται. Παιδιά που λείπαν από προπονήσεις και γύρισαν από τραυματισμούς. Φοιτητές που γυρίσανε σήμερα το βράδυ και αν παίζαμε αύριο θα τους είχαμε. Τέλος πάντων, έγινε μια παράκληση του Κανάρη να το τακτοποιήσουμε γι' αυτό.
Τέλος πάντων, νομίζω και έτσι όπως ήμασταν, δικαιόμασταν κάτι παραπάνω. Είμαι ευχαριστημένος την προσπάθεια βάσει των προπονήσεων και, και τη δυναμική που ήταν. Θεωρώ ότι τα παιδιά δώσαν κάτι παραπάνω. Βέβαια, στο 2 και 3-0 το παράτησαμε τελείως. Και αυτό είναι κάτι που με στεναχωρεί απάνταστα, γιατί μια ομάδα πρέπει να έχει και συνέχεια. Συγχαρητήρια στον Κανάρη, εύχομαι τα καλύτερα και από εκεί και πέρα ας πάει λίγο παραπάνω το πράγμα. Μπας και ο κόσμος δει παραστάσεις και αξιολογήσει κάποια διαφορετικά πράγματα. Μακάρι. Στέφανε Μήτρα, δεν ξεκίνησε πολύ καλά. Είχατε κάποια προβλήματα στην αρχή, είχατε κάτι μείον βαθμούς, κάτι τέτοιες ιστορίες. Κοίταξε, μείον βαθμούς δεν είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι από τον περσινό κορμό μας έφυγε ο σκανδάλης και ο Ντέκος με χιάστους πριν και ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Από εκεί και πέρα. Ο Αρνιώτης είχε Κυλιακούς, ο Γκορίτσας είχε τη μέση του. Ο Σεράφης έφυγε στην Αμερική. Ο Χαβιάρας μαζί με τον Μήμαρο το σκλήριο επιθετική και ένας πήγε, ήταν αστυνομικός, το ξέραμε. Ο Χαβιάρας πήγε πέρα στο λιμενικό, δηλαδή σαν να μην τον είχαμε. Από εκεί πέρα βάλει τραυματισμούς. Έσπασε το χέρι του Λοΐζος. Ο Κατάκτυλος έφυγε. Ο Γκίγανε τραυματίας. Μπουλαζέρης είναι το πρώτο παιχνίδι που γύρισε από το δεύτερο γύρο. Όπως καταλαβαίνεις, αν δεν υπάρχει μια γηγενής εντεκάδα που ο ένας να ξέρει τα περπατήματα του άλλου. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι αν δεν είχαμε τόσο με πάρα πολλές απουσίες, η ενίσχυση του Μελέ που ήταν καλή μας βοήθησε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι θα ήμασταν πολύ περισσότερο ανταγωνιστικοί. Άντε να κάνεις ένα πρωτάθλημα, έχει και τραυματισμούς, έχει και τιμωρίες. Από εκεί και πέρα πρέπει και επιβάλλεται να κρατάς μια εικόνα, έτσι. Γιατί όλοι σε ένα πρωτάθλημα δοκιμάζονται. Τέλος πάντων, εύχομαι τα καλύτερα σε όλους. Μπορεί το σκορ να δείχνει μια ευκολία, αλλά δεν ήταν εύκολη. Νομίζω ότι δυσκολευθήκαμε περισσότερο από κάθε άλλη ομάδα με τη Μίκρα. Είχαν και δύο δοκάρια τα παιδιά. Δεν ήμασταν καλοί. Εντάξει, δεν σημαίνει ότι πάντα θα πρέπει να είμαστε. Μήπως η ομάδα στηρίζεται πολύ στον Κωνστάλα που έλειπε σήμερα? Όχι, δεν είναι αυτό. Όχι, δεν είναι αυτό. Βέβαια ο Κωνστάλας είναι ένα σημαντικό γρανάζι στην μηχανή μας. Στηρίζεται και σε άλλα πράγματα. Κάποια στιγμή, αν θέλετε, μπορούμε να τα αναλύσουμε. Αλλά γενικά, όταν έχεις τόσο μεγάλη διαφορά, ό,τι και να λες στους παίκτες, όσο και να προσπαθείς να τους κρατήσεις σε μια γρήγορη, σε μια αγωνιστική κατάσταση καλή, είναι λίγο δύσκολο. Γεια σου, coach. Το ότι κερδίζουμε, και όταν δεν είμαστε, ας πούμε, και τόσο καλοί όσο θα μπορούσαμε, είναι καλό. Σημαίνει ότι αυτή η ομάδα έχει μια βάση καλή. Θεωρώ ότι μέχρι τώρα ήταν η ομάδα που μας έβαλε τα περισσότερα προβλήματα. Έτσι αγωνιστικά από ό,τι είδα. Ωραία. Είναι δύσκολο να ακούσετε από την εξέδρα? Εντάξει, ίσως γενικά είναι δύσκολο να κουτσάρεις. Μέσα νομίζω είναι πιο δύσκολο, γιατί στην εξέδρα όπως να έχει πρέπει να κρατήσεις και ένα επίπεδο λίγο, να είσαι λίγο πιο έρεμος, γιατί είσαι μέσα στον κόσμο, είσαι μέσα. Και βέβαια κάποια στιγμή όταν το ζεις αυτό που κάνεις, γιατί εγώ όπως και να έχει το ζω από μικρό παιδί αυτό που κάνω, καμιά φορά μπορεί να πεις και καμιά κουβέντα, δηλαδή να φωνάξεις, αλλά εντάξει, γενικά είναι δύσκολο. Δυσκολότερο είναι μέσα που θα πρέπει να είσαι στην τσίτα όπως και να έχει. Μάλιστα. Τελειώνοντας το πρωτάθλημα, η διαφορά είναι μεγάλη. Το πρωτάθλημα ήρθε το δεύτερο συνεχόμενο. Ευχαριστημένος από τις εμφανίσεις. Κοιτάξτε, νομίζω ότι η ομάδα έπαιξε και καλό ποδόσφαιρο κατά διαστήματα. Πολύ καλή. Αυτό οφείλεται και στις καλές μονάδες που έχουμε, αλλά οφείλεται και σε κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να έχουν οι ομάδες. Είναι κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες και τις έχουμε δουλέψει και είναι και καλά, θεωρώ, δουλεμένες. Και νομίζω βγήκανε στον αγωνιστικό χώρο όλη τη χρονιά. Το ότι έχουμε φάει τα λιγότερα γκολ, το ότι έχουμε βάλει τα περισσότερα και υπάρχουν και διάφορα άλλα. Είναι θέμα δουλειάς το οποίο έχει γίνει όλο το χρόνο. Άσχετα την βαθμολογική διαφορά την οποία έχουμε, τίποτα δεν ήταν δύσκολο, δεν μας χαρίστηκε κανείς και μετά από πολλή δουλειά στον αγωνιστικό χώρο το κερδίσαμε και νομίζω άξιζε το κερδίσαμε. Ωραία. Να κάνω και μια δύσκολη υποθετική ερώτηση. Αν αυτή η ομάδα αγωνιζόταν στην τρίτη εθνική κατηγορία, πόσες προσθήκες θα είχε, θα ήθελε? Πόσες? Προσθήκες θα ήθελε. Για να σταθεί αξιοπρεπής η γάμη. Κοιτάξτε, εγώ είμαι γενικά της φιλοσοφίας ότι δεν μου αρέσει να αλλάζω πολλά πράγματα στην ομάδα, ακόμα και αν ανεβαίνει η κατηγορία. Τρεις-τέσσερις καλοί ποδοσφαιριστές να τη στηρίξουν θα ήταν πάρα πολύ καλά. Και
ίσως να είχε την ευκαιρία να σταθεί στην κατηγορία. Από νωρίς έχει ξεκαθαρίσει το πρωτάθλημα χάρη στην προσπάθεια των παιχτών, του προπονητή, μάλλον το προπονητικό team ολόκληρο και του ΔΣ. Τα δύσκολα τα έχουμε γευτεί και πέρσι και πρόπερσι. Πρόπερσι βέβαια είχαμε πάει στη ΓΑΜΑ Αθηνική. Ήταν μια εμπειρία από τη μια μεριά όμορφη, αλλά από την άλλη πολύ δαπανηρή και δύσκολη χρονιά. Υπάρχει, όπως έχω ξαναδηλώσει, ότι οι ομάδες συνισιωτικές που πάνε ΓΑΜΑ Αθηνική παλεύουν διαφορετικά από τις ομάδες των Αθηνών. Υπάρχει ένας αθέμετος ανταγωνισμός. Τα έξοδα είναι τρομερά, δηλαδή όλη η Αθήνα έρχεται μια φορά στη Χίο και μια φορά στη Μυτιλίνη. Δηλαδή τα έξοδα τους τα κάνουν μια φορά. Εμείς δυστυχώς και όποια ομάδα κατεβαίνει ΓΑΜΑ Αθηνική τα κάνουμε 13-14 φορές. Και το δυσάρεστο από όλα δεν είναι ότι είναι μόνο το ταξίδι. Είναι η διαιτησία που κοστίζει πιο πολλά από ένα ταξίδι στην Αθήνα. Και όπως καταλαβαίνετε και το χωριό μας, εντάξει, είναι 1.200-1.300 κατοίκοι, δεν μπορούν να το βγάλουν εις πέρας αυτό το έξοδο, αλλά και δεν έχουμε και βοήθεια από πουθενά αλλού. Όπως καταλαβαίνετε, όταν έχεις έξοδα 150-160.000 ευρώ, δεν μπορούν να τα απεξέλθουν. Πέρσι πάλι πήραμε το πρωτάθλημα, προσπαθήσαμε να βρούμε οικονομικά, να βρούμε δηλαδή χρήματα, φτάσαμε μέχρι σε ένα σημείο, αλλά από εκεί και πέρα δεν θέλουμε να πάμε ΓΑΜΑ Εθνική και από πίσω μας να έχουμε ένα χρέος μεγάλο το οποίο ποτέ δεν θα καλυφθεί. Τώρα φέτος θα δούμε τι θα γίνει. Εάν βρούμε πάλι οικονομικά, δηλαδή μαζέψουμε χρήματα ή μας πούν ότι θα βοηθήσουν. Βέβαια ο πρόεδρος της ΕΠΟ... Πρακτικά πώς θα μπορούσε να βοηθήσει η ΕΠΟ? Η ΕΠΟ, από ό,τι μας είπε ο πρόεδρος τα Χριστούγεννα που είχε έρθει για την πίτα, είπε ότι θα βοηθήσει στα ταξίδια και στη διαιτησία. Βέβαια αυτό πρέπει να γίνει προτού δηλώσει συμμετοχή. Το να μου πούνε, να μας πούνε μάλλον προχωράτε και είμαστε εμείς εδώ και θα τα καλύψουμε, αυτό δεν με καλύπτει. Πότε δηλώνετε συμμετοχή? Πρέπει μέχρι τον Ιούνιο, νομίζω, Ιούλιο, κάπου εκεί πρέπει να δηλώσει συμμετοχή. Άρα και οι αποφάσεις να πάρθουν πριν. Βεβαίως, αν δεν μας πούνε δηλαδή μετά το πρωτάθλημα, το αργότερο μέσα στο Μάιο, ότι εγγράφως, ότι σας καλύπτουμε ταξίδια και διαιτησία. Όλα τα ταξίδια ή ένα μέρος? Κοιτάξτε, τα ταξίδια είναι γύρω στα 12 με 13. Είναι γύρω στις 30.000 ευρώ. Αν μας καλύψουν τα μισά, δηλαδή 15-20.000, και τη διαιτησία, που η διαιτησία είναι πάνω από 30.000. Πάνω από 30. Όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να τα απεξέλθουμε με τα οικονομικά ενός χωριού ή ενός νησιού. Και όπως ξέρετε και από άλλα αγωνίσματα που γνωρίζετε ότι συμμετείχα πριν 15 χρόνια στον Ναυτικό Όμιλο, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε είναι το οικονομικό. Και όταν λέμε διαιτησία πάνω από 30, δεν εννοούμε η αμοιβή των διαιτητών, εννοούμε τα έξοδα μετακίνησης, διαμονής. Δυστυχώς βγάζουν τους διαιτητές μια μέρα πριν το ταξίδι. Όπως ξέρετε, το εισιτήριο είναι πανάκριβο. Έρχονται 4 άτομα από την Αθήνα. Αυτό είναι, όπως είπατε κι εσείς, είναι το μεταφορικό των διαιτητών και διαμονή. Ακόμα φανταστείτε ότι πληρώνουμε μέχρι και το πάρκινγκ του αεροδρομίου των διαιτητών. Τα διόδια των διαιτητών πληρώνουμε εμείς. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνεται έτσι να συνεχίσουμε. Εάν θέλουν οι ΕΠΟ να έχουν ομάδες ΓΑΜΑ Εθνικής νησιωτικές, πρέπει να βάλουν το χέρι στη τσέπη. Βέβαια, δεν είναι τόσο μεγάλο το έξοδο για ολόκληρη ΕΠΟ. Εδώ το ΦΠΑ έχουμε στα νησιά τα τρία και το κράτος, η κυβέρνηση έχει αφήσει τα τρία νησιά προς το παρόν, 4 πόσα είμαστε, το ΦΠΑ ακόμα μειωμένο. Δεν μπορεί η ΕΠΟ να βοηθήσει τα νησιά αυτά. Δέστε και τη Μυτιλίνη. Και οι δύο ομάδες οικονομικά είναι πάτος. Γιατί να φτάσουμε και εμείς να είμαστε πάτος και να διαλύσουμε και την ομάδα?